Γεια σας παιδιά, στο σημερινό short θα σας δείξω τα παιχνίδια του Batman, που είναι όλα μέσα σε αυτή τη σακούλα. Λοιπόν, πρώτο, αυτό εδώ πέρα. Κοιτάξτε πόσο παίζουμε αυτό εδώ πέρα. Απλά τώρα δεν κάνει τίποτα επειδή έχει κουραστεί. Για να δούμε Batman. Πόρε Batman. Τώρα θα δείξουμε ένα από τα αγαπημένα παιχνίδια του Batman. Αυτό εδώ πέρα. Είναι και ο Call Batman, όπως έδειξα και στο προηγούμενο βίντεο. Μετά έχουμε αυτό εδώ πέρα το Jenga. Τίποτα τώρα. Πρώτα το βλέπει και μετά αρχίζει και παίζει, αλλά τώρα δεν έχει διάθεση όπως είπα και πριν. Να το. Εδώ πέρα μπαίνει αυτό εδώ πέρα. Παίρνουμε το τρίτο αγαπημένο παιχνίδι του Batman. Batman, κοίτα, ένα ωραίο μπαλάκι. Batman δεν έχει σίγουρα διάθεση. Να πάμε στο πρώτο. Θα πάμε. Με το που έκλεισε το βίντεο είπε ότι θέλει να παίξει. Γι' αυτό είναι το τρίτο αγαπημένο του παιχνίδι. Και τώρα το αγαπημένο παιχνίδι του Batman. Batman, κοίτα, το αγαπημένο σου παιχνίδι. Το βλέπεις? Του αρέσει πάρα πολύ αυτό το παιχνίδι. Δηλαδή τώρα και να βγω από την πόρτα, αυτό θα συνεχίσει να παίζει με το παιχνίδι. Και τώρα θα βάλουμε ένα καινούριο παιχνίδι που το έχουμε ξεφουσκώσει για εκείνον. Αυτό εδώ πέρα. Λοιπόν, Batman, κοίτα, αυτό εδώ πέρα το παιχνίδι, σ' αρέσει? Το φοβάσαι? Πάρε το παλιό σου, το αγαπημένο σου και φεύγεις. Αυτός ήταν ο Batman και τα παιχνίδια του. Τώρα θα δείξουμε το δεύτερο αγαπημένο του παιχνίδι. Η σφουγγαρίστρα. Batman. Το σηκώσω τώρα, αν μπορώ. Σίγουρα δεν έχεις διάθεση Batman. Πετάει σφουγγαρίστρα Batman. Πετάει. Με τον Batman και τη σφουγγαρίστρα παίζουμε χόκκι. Οκ, εντάξει.